δικό. Θα μου πείτε καλά, οι Ξελιροβέ δεν έκανε τίποτα, ναι. Τα λουτρά, Καλδάριουμ, Τεπιδάριουμ, Φλιγιδάριουμ, αυτά δικό τους είναι. Το λέω αυτό είναι ρωμαϊκό, των Ρωμαίων. Οι νυμφαίων, οι βρύσες κάποια είναι Ρώμαια. Αλλά δεν μπορείς να έχεις και να μου λες του κορινθιακού ρυθμού, του ιωνικού ρυθμού, χιονόκρανο να μου το λες ρωμαϊκό. Όχι, αυτό να το ξεχωρίζεις. Το ρωμαϊκό θα το ξεχωρίζεις με το ελληνικό. Μετά το ρωμαϊκό τι είναι? Αντιγραφή του ελληνικού πολιτισμού, αφού είναι όλα χοντροκομμένα τα ρωμαϊκά. Πες σε ένα μουσείο, ένα μεγάλο άμα δεις χοντροκομμένο, κατευθείαν κάνει πάμε. Παρθενώνας και Ακρόπολη, αντιγραφές. Εν πάση περιπτώσει, είπαμε, αυτοί έγιναν διοικητές εδώ πέρα μέχρι τον 4ο μετά Χριστόν. Είναι. Το 1ο αιώνα μετά Χριστόν, μετά Σταύρωση του Χριστού, μεγάλο πρόβλημα οι χριστιανοί εδώ πέρα σε αυτά τα μέρη. Στη Μικρά Ασία. Χιλιάδες μαρτυρήσανε. Όπως σήμερα πάμε και ο Απόστολος Φίλιππος μαρτύρησε επί την εποχή του Δομητιανού, τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, εδώ πέρα στην Ιεράπολη, ο Απόστολος Φίλιππος, βέβαια είναι, εδώ μαρτύρησε, σε αυτά τα μέρη, οι 40 μάρτυρες στη λίμνη της Σεβάστιας είναι, όπως ο Άγιος Γεώργιος Τροπεοφόρος, που ήμασταν στην Καπαδοκία, αυτός εκεί γεννήθηκε, ο πατέρας του ήταν Σύριος, του Άγιου Γεωργίου, και ήταν αξιωματικός στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Του δίνουν μετάθεση στην Καπαδοκία. Από τη Συρία του δώσανε μετάθεση στην Καπαδοκία. Και γεννήθηκε ο Άγιος Γεώργιος εκεί στην Καπαδοκία που ήμασταν. Και τι σας είχα πει στις εκκλησίες, όποια εκκλησία και θα μπούμε, σε όποιον Άγιο και είναι αφιερωμένο, ο Άγιος Γεώργιος θα υπάρχει μέσα η εικόνα, γιατί είναι από εκείνα τα μέρη. Και πώς τον έχει συνέχεια να σκοτώνει τον Δράκοντα. Έστον έχει πάντα σε όλες τις αγιογραφίες. Εκεί στο βουνό Αργαίος στην Κεσάρια, ο Δράκοντας από το στόμα του έβγαζε φλόγες στη φωτιά, έκανε ζημιά στα Σπαρτά. Για να μην κάνει ζημιά, κάθε χρόνο θυσιαζόταν μια κοπέλα, θυσίαζαν. Ναι, αλλά κάθε χρόνο, κάποια στιγμή τελειώσανε. Και στην περιοχή δεν έμεινε κορίτσια, δεν έμεινε κοπέλες. Έμεινε μόνο η κόρη του βασιλιά. Και ο βασιλιάς λέει, όπως εσείς θυσιάσατε, και εγώ το ίδιο θα κάνω. Και εγώ θα θυσιάσω το παιδί. Και επεμβαίνει εκείνη τη στιγμή ο Άγιος Γεώργιος και λέει, όχι, θα πάω εγώ. Ή θα θυσιαστώ ή θα σκοτώσω, θα ελευθερώσω.